Η ερμηνεία της εικόνας της Αναστάσεως του Χριστού. Στην Εκκλησία μας έχουμε δύο τύπους εικόνων της Αναστάσεως του Χριστού και οι δύο όμως τύποι, ακολουθώντας τις περιγραφές των Ευαγγελίων, δεν παρουσιάζουν την πραγματική στιγμή της Αναστάσεως, γιατί ο Χριστός βγήκε από τον τάφο, όταν ακόμη ο τάφος ήταν σφραγισμένος με την μεγάλη πέτρα. Ο ένας τύπος δείχνει τον άγγελο να κάθεται επάνω στο λίθο του μνήματος, στο οποίο βρίσκονται τα σάβανα του Χριστού και μονάχο το κάλυμα, σουδάριο, της κεφαλής του. Στις μυροφόρες που βρίσκονται στην άλλη άκρη της εικόνας, κρατώντας αρώματα και βλέπουν προς το μνήμα, μιλά ο άγγελος δείχνοντας το κενό τάφο και αναγγέλλοντας την Ανάσταση του Χριστού. Ο πιο συνηθισμένος όμως στην Εκκλησία μας είναι ο άλλος τύπος που μας παρουσιάζει την κάθοδο του Κυρίου στον Άδη και εκφράζει την πίστη της Εκκλησίας μας για αυτήν. Ανάμεσα σε απότομους βράχους ανοίγεται η σκοτεινή Άβυσσος, ο Άδης, όπου κατέβηκε ο Χριστός για να κηρύξει τη σωτηρία στους εκεί ευρισκομένους ανθρώπους. Τα βράχια μοιάζουν σαν να είναι καυμένα με μαχαίρι. Είναι στραμμένα προς το κεντρικό γεγονός και υπενθυμίζουν την αρμονία και την υποταγή της κτήσης στην προπτωτική κατάσταση. Στη μέση και πάνω από το σπήλαιο βρίσκεται ο Χριστός, ολόλαμπρος, μέσα στη δόξα του και με λευκά ρούχα. Σε αντίθεση με τις παραστάσεις άλλων γεγονότων, έχει τη θριαμβευτική όψη του νικητού του θανάτου. Με τα δυο του χέρια ο Χριστός κρατά τα πρώτα λάφυρα που πήρε από τον Άδη, τον Αδάμ και την Εύα, ή μόνο τον Αδάμ και σε παλαιότερες εικόνες με το άλλο χέρι κρατώντας ηλιτάριο, σύμβολο του κηρύγματος στον Άδη, ή τον Σταυρό, σύμβολο της νίκης. Τα χέρια του και τα πόδια του έχουν τα σημάδια του πάθους. Πίσω από τον Αδάμ και την Εύα βρίσκονται και διακρίνονται από τα σύμβολά τους οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης, όπως ο Άβελ κρατώντας το ραβδί του, ο Δαβίδ και ο Σολομών με τα βασιλικά τους θέματα, ο Ιωάννης ο πρόδρομος δείχνοντας και εκεί τον Χριστό, ο ληστής κρατώντας τον σταυρό του κλπ. Στα πόδια του Χριστού βρίσκονται οι δύο θύρες του Άδη, πεσμένες κάτω και με σπασμένες τις κλειδαριές τους, και κάτω από αυτές προσωποποιημένος ο Άδης, αλυσοδεμένος και νικημένος. Γύρω του οι μοχλοί, τα καρφιά και τα κλειδιά των θυρών του Άδη.